Είμαι ο Γιώργος Αθανασίου, είμαι 27 χρονών και είμαι υποψήφιος βουλευτής με τη δημιουργία ξανά στο νομό της Ιταλοκαρνανίας. Έχουμε αναρωτηθεί γιατί 500.000 νέοι δεν βρίσκουν δουλειά στην πατρίδα τους. Είμαστε ικανοποιημένοι από το επίπεδο της παιδείας μας. Αισθανόμαστε ασφάλεια στη χώρα μας. Συνοπτικά, κάποιες από τις θέσεις μας είναι παιδεία, οικονομία και ανάπτυξη, υγεία, εθνική άμυνα και ασφάλεια, η δημιουργία ξεκινά στις 7 Ιουλίου.